αγαπημένοι, σήμερα θέλω να μιλήσουμε για ένα ελληνικό βότανο που λέγεται φασκόμηλο. Είναι αντισπασμωδικό, αντιμικροβιακό, αντιφλεγμονώδης, υπερτασικό. Επίσης, σε νευρωτικές καταστάσεις μπορούμε να το χρησιμοποιούμε, σε εφίδρωση, δυσπεψία, γαστρίτιδα, αρθριτικά και τριχόπτωση και παράσιτα. Το φασκόμηλο είναι ένα χαρισματικό βότανο που ανυψώνει όλες τις δυνάμεις του οργανισμού. Εσωτερικά χρησιμοποιείται για τόνωση και διέγερση των νεύρων και επινεφριδίων σε περιπτώσεις αδυναμίας και για ασθενείς που βρίσκονται σε ανάρρωση. Είναι το κλασικό φάρμακο για παθήσεις του στόματος και του λαιμού, όπως φαρυγγίτιδα ή βράχνιασμα. Ένα αφέψιμα από φασκόμηλο εμποδίζει την εφίδρωση και η επίδραση του κρατάει μέρες. Εξίσου πολύτιμο είναι και για τον νυχτερινό υδρότα των θυματικών, αλλά και για όσους υδρώνουν στα χέρια και στις μασχάλες. Υπερτασικό. Η τακτική χρήση του δεν συναισθάται σε όσους έχουν υπέρταση ή είναι νευρασθενικά άτομα, λόγω της ισχυρής του δράσης σαν ισχυρό τονωτικό. Οι στυπτικές αρετές του βοτάνου βοηθούν κατά των αιμορραγίων και μεγάλης απώλειας αίματος κατά την περίοδο. Με εξωτερική χρήση είναι υπέροχο για λουτρά, διατηρεί το δέρμα σε υγεία, τονώνει το τριχωτό μέρος του κεφαλού και σταματάει την τριχόπτωση. Για όσους πάσχουν από πνευματική ή σωματική υπερκόπωση, μπορείτε να κάνετε βάμα, να πάρετε βαζάκι, να γεμίσετε το μισό βαζάκι με φασκόμηλο, το άλλο μισό να το συμπληρώσετε, δηλαδή να είναι μέχρι πάνω το τσίπουρο, καθαρό, να αφήσετε 40 μέρες σε σκοτεινό ντουλαπάκι της κουζίνας και μετά να το ανοίξετε και από 10-15 σταγόνες στο τσάι ή στο νεράκι σας και να το πίνετε. Επίσης, καίγοντας φύλλα φασκόμηλου σε κάρβουνα, μπορούμε να απολυμάνουμε ένα δωμάτιο στο οποίο έμεινε για πολύ καιρό κάποιος άρρωστος. Όπως και το κλασικό που μπορείτε να φτιάξετε ένα αφέψιμα. Θα βράσετε μια χούφτα φασκόμηλου σε 1 λίτρο νερό και να το καταναλώνετε. Όχι όμως πάρα πολύ, 1 με 2 φλιτζανάκια την ημέρα. Το φασκόμηλο, λόγω του ότι πραγματικά επηρεάζει την υπερβολική αιμάτωση και ενίσχυση του οργανισμού, οι εκδηλωτικοί άνθρωποι με κατακόκκινα πρόσωπα, καλό είναι να μην το πίνουν. Η συχνή χρήση του βοτάνου μπορεί να προκαλέσει ελαφριά δηλητηρίαση, ταχυπαλμία και πονοκέφαλο. Απαγορεύεται η χρήση του από γυναίκες που φυλάζουν, γιατί το γάλα τους μπορεί να γίνει πικρό. Αν σας ήταν χρήσιμο το βίντεο, τότε εγγραφή, like και οπωσδήποτε το καμπανάκι και να μην χάνετε καινούρια, πολύ ενδιαφέρον και πολύ όμορφα βίντεο. Από μένα να είστε πάντα καλά, πάντα υγιείς και πάντα όμορφοι. Γεια σας!